Τι είπες? Αστυνομία της Κομωτινής. Για πες. Πώς είναι τώρα? Πολύ όμορφο, πολύ μεγάλος αυτό. Να, πες με, κόψε κάτι. Τι να κάνω εδώ. Κόψε κάτι, θες? Κόψε και εσύ, Γκίλη. Έλα, Γκίλη. Πάρε εσύ τη σακουλίτσα. Γκίλη, πάρε τη σακουλίτσα εσύ. Ναι, δώσε και αυτό να κόψει και εσύ να κόψεις. Ναι, μπες μέσα, Γκίλη μου. Γκίλη, μπες μέσα, παιδάκια μου. Έλα, Θα τη βοηθήσεις να βγάλει τα παπούτσα. δεν μπορεί αυτό και να ήταν δεν είχε πρόβλημα. Από μπροστά ξεκινάτε. Καλά, δεν πάμε καθόλου καλά. Ποιος τις φύτεψε αυτές? Η Αγία της Κομωτινής. Θυμάσαι τότε που είχες έρθει και τις φύτεψες, Ναι. Θα τα πέρασες την πρώτη σουδιά. Μπράβο. Πάμε παρακάτω. Και εσύ, Γκίλη. Κοίτα τον παπά. Δώστε να κόψει. Κι άλλες, όχι δεν είναι καυτερά, είναι για τηγάνισμα. Τις μεγάλες, Γκίλη. Δείξτε τον, αυτήν. Δείξτε τον, άστε να το κόψει, άστε. Ξέρε πως κόβουν. Άι την άλλη παραδίπλα. Κοίτα. Έτσι. Μπράβο. Δείξτε τον.